Μέσα μου θέλει να το πεις, κοίτα. Τι φάτσα είναι αυτή, κοίτα πως κάθεται. Κοίτα πως κάθεται. Σκάσε εσύ ρε. Φοβάται μου ρε. Μέρα που τα κάνει, μόνο δεν ζηλεύει. Κοίτα. Κάνει κρύο μωρό τώρα. Έλα. Μπράβο το παιδί μου. Τι είναι αγόρι μου. Δεν το χτύπησες. Τι είναι αγόρι μου. Κοίτα εδώ. Αυτό είναι για βίντεο. Τι είναι αγόρι μου. Κοίτα εδώ δες. Τι έχει πάθει ρε. Έχει ψοφήσει το κρύο το φουγαριάρικο ρε. Αγόρι μου εσύ. Ναι, ναι. Έχει παγώσει. Λοιπόν, μαζεύω την άμα πάλι από το ice cream και θα βγάλουμε έξω. Γιάννη έκατσε, δεν φεύγει. Ναι. Κρίμα του σκυλάκι, Ναι. Πού είναι το ξύλο σου, κοπρίτη. Ωραία. Πού είναι το ξύλο σου.